Μπράβο, δεν φαίνεται να είναι τίποτα σοβαρό. Καλέ, πώς δεν είναι σοβαρό, αφού πονάω. Έλα μωρό, και εσύ πονάς δεν. Δεν βρίσκω ησυχία πουθενά. Ποιο δόντι σε πονάει? Ο απάνω τραπεζίτης. Ο δεξιός ή ο αριστερός? Ο δεξιός. Βέβαια, τραπεζίτης και αριστερός δεν πάει. Πάντως, παιδιά, το καλύτερο από όλα θα ήταν να φωνάξουμε έναν γιατρό. Άντε, παιδιά, φωνάξτε τον γιατρό. Το γιατρό, παιδιά. Ποιο γιατρό? Το γιατρό. Ποιο γιατρό έχετε εδώ? Γιατρό, τι γιατρό? Δεν έχουμε κανένα γιατρό εμείς εδώ. Δεν πειράζει, φωνάξτε έναν γιατρό από τον υγειονομικό σταθμό. Δεν έχουμε τέτοιο πράγμα εδώ πέρα, γέ μου. Δεν έχετε? Καλά, άμα αρρωσταίνετε εσείς εδώ πέρα, ρε παιδιά, τι κάνετε? Τι να κάνουμε, ή γινόμαστε καλά ή τα τεινάζουμε. Και τώρα πού στο διάλογο ένας περίμενες? Τι κάνεις στο σύνορα, Χριστιανέ μου, άντε και με ταράξει το δόντι μου. Το δόντι σου πονάει? Ναι. Ποιο δόντι? Ο τραπεζίτης αριστερά. Αριστερά καθώς μπαίνουμε ή καθώς βγαίνουμε? Τι το πέρασε στο στόμα μου, στο Αρσακίου? Όχι, ρωτάω. Να σου δώσω και ένα από αυτό. Τι είναι αυτό? Ξέρω εγώ, σιροκόλλε. Πώς. Για κανένα ξεμάτιασμα, για κανένα βοτάνι, για κανένα μαντζούνι. Τα ξέρει όλα τα βοτάνια ευτούνι. Και στο ξεμάτιασμα είναι άσος. Η μένα που με βλέπεις, ξάδερφε, μια φορά με είχε ξεματιάσει 5 λεπτά. Ανάθεμά με κι αν βγάζω λέξη. Γρήγορα, κύριε Φαρμακοποιέ, το χάνουμε το παλικάρι. Αν έβγαζα λοιπόν τη γράφη θα σου έκανα ένα φάρμακο. Ξέρεις τι φάρμακο? Δεν τα βγάζεις, κύριε Φαρμακοποιέ? Δεν τα βγάζω τα ρημάδια, δεν τα βγάζω. Τι λέει εδώ, μωρέ? Μπελαντόνα. Τι είναι αυτή η μπελαντόνα? Δεν ξέρεις την μπελαντόνα, κύριε Φαρμακοποιέ? Την μπελαντόνα δεν την ξέρω, την μπελαμάνα ξέρω. Κοίταξε εδώ. Μα δεν είναι τίποτα, γρατζουνιά είναι. Ναι, αλλά τρέχει αίμα. Καλά, μια στιγμή. Μια στιγμή. Τι της βάζεις, παιδάκι μου? Τώρα θα δείτε, κύριε, θα σταματήσει το αίμα τώρα με αυτό. Τι μου βάζει αυτό, Στάντι? Καπνός είναι, κοπέλα μου, καλό θα σου κάνει. Τώρα ρε παιδιά, εδώ που τα λέμε, όχι καπνό στις πληγές. Τον καπνό το φουμάρουνε. Στις πληγές βάζουν ιόδιο. Τώρα θα γίνει, θα ανταλλάξουμε τα πράγματα, ρε παιδιά. Θα βάζουμε καπνό στις πληγές και θα φουμάρουμε το ιόδιο. Δεν γίνεται. Γιατί τα δω? Τι είναι? Να σου βάλω από αυτό. Εμένα ρωτάς. Ποιον θα ρωτήσω? Εσύ παραγγέλνεις, εσύ πληρώνεις, εσύ διαλέγεις. Εγώ. Να βάλεις μια κατσαρόλα νερό στη φωτιά και μόλις πάρει την πρώτη βράση να πάρεις 2 πρέζες καλές από αυτό εδώ το χορτάρι και μόλις φουσκώσει να το κατεβάσεις και να με φωνάξεις. Άντε μπράβο, φέρτε λίγο ιόδιο, ρε παιδιά. Λίγο ιόδιο, παιδιά, σας παρακαλώ. Ιόδιο, παιδάκι μου. Ιόδιο? Ναι, παιδάκι μου. Βάμα ιοδίου, δεν έχετε ιόδιο? Έχει στο φαρμακείο. Άντε, στο φαρμακείο. Ναι, αλλά φαρμακείο δεν έχουμε. Ούτε φαρμακείο δεν έχετε. Μα τι διάλογο, ρε παιδιά, ιόδιο δεν έχετε, γιατρό δεν έχετε, υγειονομικό σταθμό δεν έχετε, φαρμακείο δεν έχετε, τίποτα δεν έχετε εδώ πέρα. Έχω γαλάζια χάντρα. Βεβαίως. Από τότε που την έπαθα την έβαλα και δεν την μεταβγάζω. Προς Θεού μου τη βγάζεις και σε ξαναματιάσω. Ο Ιησούς Χριστός ζυγάει και όλα τα κακά σκορπάει. Ο Ιησούς Χριστός ζυγάει και όλα τα κακά σκορπάει. Το πρέπει να έχεις πυρετό. Πονάει το κεφαλάκι, μωρό μου? Πας να σου δώσω κάτι να σου περάσει αμέσως. Όχι. Άνοιξε το στόμα σου, μωρό μου. Μα τι είναι αυτό δηλαδή? Τι θες να είναι, κυρία μου, φάρμακο είναι. Να το πάρει το παιδάκι και σε 1-2 ώρες θα είναι περδίκι. Όχι, κύριε, δεν πειράζει, αφήστε το. Τώρα που θα πάμε στη Λεστινίτσα θα το πάω στην κυραμαμή να μου το ξεματιάσει. Στα όριστα αύριο. Στα ξύλα, στα λαγκάδια. Πήγαινε στο σπίτι σου και βάλε στη χούφτα σου λίγο ούζο. Και ρούφα το καλά από το δεξί του. Από το δεξί, μωρέ, από αυτό που κάνεις σταυρός. Κατάλαβα. Και θα μου περάσει? Θα σου περάσει. Και αν δεν μου περάσει? Αν δεν σου περάσει, έλα από το γιατρείο να σου βάλω λίγο γαρουφαλόλαδο. Το παιδί μου, κύριε μαμή μου, ο Αργύρης μου. Τι έχει το παιδί? Ματιασμένο μου το έχουν. Ματιασμένο. Για να δω. Το έχουνε ματιασμένο το παιδί. Είναι φανερό. Ανασήκωσέ με λίγο το μαξιλάρι που με έχεις έτσι μπιχτουκέφαλα. Βέβαια, ματιασμένο. Και είναι και από γαλανό μάτι ματιασμένο. Γαλανό. Πώς φανερό? Και είναι κακό. Κακό. Τα μαυρομάτικα ματιάσματα καθώς και τα μαυρομάτικα φασόλια δεν είναι τίποτα. Το γαλανό μάτι όμως είναι άτιμο μάτι. Φτάνει μέχρι το μεδούλι. Και τώρα τι θα γίνει, κύριε μαμή μου, δεν θα μου το ξεματιάσεις? Μα γίνονται αυτά τα πράγματα, κυρία Σοφία, μες στο δρόμο. Τι είμαι εγώ, καμιά πλανόδια? Τι στα κομμάτια το έχω κοντζά μου ιατρείο? Τώρα, γιατρέ μου, να σου πω, βεβαίως, δίκιο έχεις. Έτσι είναι όπως τα λες. Αλλά σχετικά με το ξημάτιασμα που ανάφερες, η κυρία μαμή εδώ που τα λέμε είναι άσος. Πώς το πες αυτό, κύριε Δήμαρχε? Για το ξημάτιασμα, λέω, του είδα με τα μάτια μου. Ημένα, τον ίδιο, μη ξημάτιασε μέσα σε 5 λεπτά. Σ' είχαν ματιάσει και εσένα, κύριε Δήμαρχε? Βεβαίως μη είχαν ματιάσει. Για τους δρόμους που φτιάξες, βέβαια. Ορίστε. Τίποτα άσχημο πράγμα το μάτι. Α, ναι, αλλά από τότε εγώ έβαλα πάνω με τούτη την μπλε χάντρα και ησύχασα. Καλή κύριε Παναγιώτη, τι γιατρό φωνάζεται? Ο άνθρωπος είναι ματιασμένος, θα ξημάτισε. Ορίστε, είναι ρουφηγμένος. Μη στείλτε μου, κύριε. Στείλτε να φέρετε τη μαμία του ξεματιάσκα. Στείλτε με, παιδιά, στείλτε με, παιδιά. Μη μ' αφήνετε να τερανιέμαι έτσι. Στο ξεμάτιασμα μου λέει είναι άσος. Αφού και εμένα με ξεματιάσει. Τι, έχει ξεματιάξει και εσάς? Και εμένα. Είπατε και εμένα έχει ξεματιάξει.
Όχι βράδυ εμένα. Τι εμένα. Ο δήμαρχος μου είπε ότι αυτόν τον έχει ξεματιάσει. Α, ότι ξεματιάξει τον δήμαρχο. Ναι, αυτό το ξέρω πράγματι, τον έχει ξεματιάσει. Μήπως έχει ξεματιάσει και εσάς κύριε Διευθυντά και κουβεντιάζουμε αέρα στην εκεί. Όχι γιατρέ μου, γιατί εγώ αυτό εδώ, τούτο, να, αυτό εδώ δεν το βγάζω ποτέ από πάνω μου. Κατέβασε με βραδερφέ λίγο τα μαξιλάρια που μη σήκουσε στα ουράνια σαν να μανιού πύραυλους. Καθίστε να δείτε. Λέω όλη αυτή την ιστορία στον κύριο Διευθυντή. Α, μου λέει, ώστε και εσάς σας ξεμάτιασε. Όχι βραδερφέ του λέω. Ο κύριος Δήμαρχος είπε ότι εμένα με ξεμάτιασε. Α, και τον κύριο Δήμαρχο το ξέρω μου λέει το ξεμάτιασε. Α, κατάλαβα. Για σας δεν το ήξερε ότι σας ξεμάτιασε. Α, πουλάκι μου κύριε Πρόεδρε. Αν πες μου ότι την έχεις κρεμάσει κι εσύ. Τι πράγμα. Τίποτα. Καλώς και του λόγου σου. Πόσο κάνει. Εσύ πόσο δίνεις. Πόσο δίνω. Πόσο κάνει σου λέω. Εσύ πόσο δίνεις. Πες μια τιμή εκεί χάμω. Φίξ να ξεμπερδεύουμε. Ένα πενταράκι καλά είναι. Όχι, πάρ' τη στη χαρίζω. Πώς μου τη χαρίζει. Έτσι στη χαρίζω, μπραδερφέ μου, να ξεφτυλιστούμε τώρα για ένα πενταράκι. Στην κερνάω εγώ. Αν θέλεις, σε κερνάω και λίγο λάγδανο. Θέλεις. Δεν είμαστε καλά. Κάτσε να σου δώσω και ένα σαπούνι να πλένεσαι να με θυμάσαι. Δεν είμαστε καθόλου καλά μου φαίνεται. Στην κοιλιά τον νιώθεις τον πόνο. Στην κοιλιά. Α, για τον πονόκυλο έχω εγώ ένα φάρμακο από την Αθήνα. Τι θέλεις από αυτό εδώ. Για κοίτα. Έχει και ωραίο χρώμα, Και ωραία μερουδιά. Σαν στη φάδο μυρίζει, κοίτα. Καλέ γρήγορα κύριε φαρμακοποιέ, κάνε γρήγορα, θα το χάσουμε το παλικάρι. Την αφήνεις απάνω μου τη δουλειά. Δεν καταλαβαίνω. Θέλω να πω, να κάνω του κεφαλιού μου ό,τι θέλω εγώ. Κάνε ό,τι σε φωτίσει Παναγία, αλλά γρήγορα, γρήγορα. Ανέβασε με βρε, δεν ανοίγω τα μαξιλάρια που με έχεις ρίξει έτσι κάτω σαν σουγκαρόπανο. Λοιπόν, ας αρχίσουμε από αυτό. Ωραίο είναι. Και πράσινο πράσινο. Σηκώνει και από αυτό, Στο χάλι που βρίσκεται το παλικάρι, τι περισσότερο να πάθει. Μα τι φάρμακο είναι αυτό. Αν ανοίξερα όλα τα φάρμακα απόξω, θα έβγαζα βιβλίο σαν τον Τζελεμεντέ. Ρε πράγμα που φτιάχνω σήμερα, Δεν μου λες. Ναι. Χρήσης. Εσωτερική θα βάλω ή εξωτερική. Εμένα ρωτάς. Όχι πως με νοιάζει, αλλά για να ξέρω, καταλάβεις τι ταμπέλα θα κολλήσω. Να στείλουμε να φέρουμε τη μαμή ή να φέρουμε τον γιατρό. Αμάν βρε παιδιά, σιγά βρε παιδιά. Και τη μαμή βρε παιδιά, και τον γιατρό βρε παιδιά. Φέρτε τους και τους δυο, δεν χάλασε ο κόσμος. Φέρτε τους να κάνουν και ένα συμβούλιο να αποφασίσουν τι θα γίνει. Ευχαριστώ. Θα το πιω όλο αυτό. Ας πιει όσο πιει, κι αν δεν δει καλό με το υπόλοιπο τον τρίβεται. Έτοιμο είναι, φέρτο. Έτοιμο είναι. Φέρτο. Τι εδώ θα το πιεις. Ναι. Εδώ. Ναι. Εγώ λέω να πας στο σπιτάκι σου να φιλείς τη γυναικούλα σου, τα παιδάκια σου. Φάρμακο είναι αυτό, δεν ξέρεις τι γίνεται. Ωραία, φέρτο να το πάρω τώρα, έλα. Θέλεις να το πιεις εδώ. Ναι. Επιμένεις. Ορίστε, κοπάνα του. Μέγας είσαι, κύριε. Άνθρωπος ήρθε, μοτοσυκλέτα έφυγε.